Καλησπέρα σας για 15η φορά σήμερα. Εγώ δεν θέλω να πω τίποτα. Θέλω να φωνάξω πάλι πάνω το Βαγγέλη τον Τζάλεζα, που είναι υπεύθυνος για όλο αυτό εδώ πέρα που έχουμε αυτή τη στιγμή. Για όλη αυτή την παρέα. Ένα χειροκρότημα στο Βαγγέλη τον Τζάλεζα. Κύριοι, καλησπέρα και από μένα. Εγώ αυτό που θέλω να πω, ότι τον μπράβο το αξίζετε όλοι εδώ, εσείς που είστε, και στήσαμε αυτό το παρεάκι. Κανένας Τσάλεζας και κανένας Βαγγέλης μόνος του δεν θα έκανε τίποτα. Συμφωνείτε? Λοιπόν, θα ήθελα να πω ευχαριστίες στο Βασίλη τον Νικολαίδη που μας τίμησε από τη Θεσσαλονίκη με το γιοταχή του εδώ και είναι μαζί μας. Επίσης, ήταν και από τους πρώτους χορηγούς που έδωσε δωράκια για την παρέα. Ένα χειροκρότημα στο Βασίλη. Επίσης, μαζί μας ακολουθήσανε τα παιδιά με τα Τενερέ. Πολύ καλά παιδιά όλοι, τους ακολουθήσαν. Τους ευχαριστούμε. Και τα παιδιά με τα Βαραντέρο, που δεν τους ξέρω όλους, ο Βασίλης ήτανε. Έτσι, ξεσηκώστε το μαγαζί. Έχουμε κάτι άλλο. Και επίσης και ένα μπράβο και στο Μιχαλέα, ο οποίος ο άνθρωπος έχει σκιστεί, έχει γυρίσει όλη την Αττική και έχει μαζέψει τα δωράκια που θα κληρώσουμε σε λίγο. Δεν ξέρω αν έχω ξεχάσει κάποιον, αλλά λέω πάλι μπράβο σε όλους που είμαστε εδώ. Πήγαν όλα καλά, ο καιρός βοήθησε, δεν είχαμε βροχές, είχαμε άγχος όλες τις προηγούμενες ώρες. Πήγαν όλα καλά, κανένα ατύχημα, όλα δόξα τω Θεώ πήγανε καλά. Και να ξέρετε ότι μαζόμαστε για το επόμενο, στο μέλλον, από αύριο. Διασώσεις. Ξεχάσαμε τους διασώσεις. Πού είναι? Κάπου εκεί τα παιδιά. Τους ευχαριστούμε. Μας ακολουθήσανε. Μας ακολουθήσαν τα παιδιά με δικά τους έξοδα, με τα δικά τους γιοταχή. Ήταν δίπλα μας, αν όλα πήγανε καλά. Πάμε πιτά. Έλα, μίλα. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Θα γίνει μια μικρή κλήρωση μετά και θα κοπεί η πίτα. Λοιπόν, κύριε Τσάλεζα, μην φεύγεις να κόψεις την πίτα, εγώ θα την κόψω. Λοιπόν, ευχαριστώ. Την πίτα να κόψετε. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι είναι για όλες τις μηχανές για να είμαστε πάντα όρθιοι. Κόψε ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι θα έρθει ο αντιπρόσωπος του Βαραντέρο να το πάρει. Το τρίτο κομμάτι θα έρθει ο αντιπρόσωπος από τα Τενερέ να το πάρει. Ποιος θα τα δώσει? Εγώ ήρθα να φάω. Εγώ να φάω ήρθα. Πάμε πάλι, αλλαλαγμό! Αλλαλαγμό! Λοιπόν, έχουμε από τους χορηγούς συμβολικά δωράκια που θα μοιραστούν σε όλους. Θα σας μοιραστούν λαχνοί και με τους λαχνούς αυτούς θα κληρωθούν και τα δωράκια. Ελπίζω να είσαστε όλοι ευχαριστημένοι και να σας ξαναδούμε πάλι κοντά μας. Λοιπόν, επειδή είμαστε μια καλή παρέα και στο Ζέλο, θα παρακαλέσω τον έτερο αδελφό Τσάλεζα, ο οποίος ξεκίνησε μαζί αυτή την παρέα, να έρθει εδώ πέρα να κόψει κάποια κομμάτια. Εγώ λέω δεν πάτε καθόλου καλά. Δώσα αυτό. Ένα μεγάλο σε ευχαριστώ
σε όσους δουλέψανε για να γίνει αυτή η ωραία παρέα. Λοιπόν, επειδή ο Τσάλεζας είναι και λίγο ντροπαλός, θα αναφέρω εγώ ονόματα. Λοιπόν, Βασίλης Μπακογιάννης, ο καλλιτέχνης της ομάδας. Δοκίμιους, ο αρχηγός της ομάδας στην πορεία. Ο Μιχαλέας ακούστηκε. Ο Πάρης, ο φίλος μας ο Πάρης, που για αυτός δίνει εδώ τον αγώνα του. Λείπει και ο Γιάννης ο Κοντραφούρης. Εγώ ο Δημήτρης. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και όλοι βάζουμε ένα λιθαράκι να κάνουμε μια ωραία παρέα και μια ωραία ομάδα. Ο Γιάννης ο Κότσου, ο Κωστάκης και τόσοι άλλοι εδώ πέρα. Λοιπόν, ο Λευτέρης, ο Μόρφους, όλοι. Θα τους πω και όλους. Λοιπόν, ευχαριστώ. Λοιπόν, παιδες, θα μοιραστούν και χαρτάκια με νούμερα. Θα φωνάζουμε τα νούμερα και θα γίνει κλήρωση για τα δωράκια. Λοιπόν, Γιώργο. Ναι, είναι κάποια δώρα για τα παιδιά του Βεστρόμ εδώ όλους και κάποια συμβολικά δώρα για τις ομάδες που μας ακολουθήσανε. Εντάξει.